Στο δεξιό άκρο και απέναντι στον ισχυρότατο στόλο των Ιώνων βρίσκονται οι 16 τριήρεις των Σπαρτιατών. Ακριβώς δίπλα οι τριήρεις των Αιγινητών. Στη συνέχεια τα πλοία των άλλων πόλεων. Στο αριστερό άκρο παρατάχτηκαν οι 180 αθηναϊκές τριήρεις με το Θεμιστοκλή επικεφαλής. Απέναντί τους είχαν τα πλοία των Φινίκων, που ήταν η πιο εκλεκτή μοίρα του Περσικού στόλου. Πρώτοι επιτίθενται οι Αθηναίοι και οι Αιγινίτες. Η ναυμαχία γινόταν με ίσο αριθμό πλοίων κάθε φορά, γιατί οι Πέρσες δεν είχαν χώρο να αναπτύξουν πολλά πλοία στην πρώτη γραμμή. Οι Πέρσες, κάτω από την επιτήρηση του ίδιου του Ξέρξη, πολεμούσαν με γενναιότητα. Απέναντί τους όμως είχαν ελεύθερους πολίτες, στους οποίους η ευψυχία μαζί με την ελευθερία ήταν οι υπέρτατες αξίες. The Athenians and the Greeks, in general at the Battle of Salamis, were willing participants. They were fighting for their freedom. They were fighting to defend their homeland. The Persians were much less willing servants of the Persian king. It's an irony of the Persian navy that not a single sailor or rower in the Persian navy was Persian. To create a navy, they depended on their subjects to do the heavy lifting. And so it was not the Persians, but the Phoenicians, the Egyptians, the Carians, the Lydians, and indeed the Greek subjects of the Persian Empire. Στην αρχή η ναυμαχία ήταν αμφίροπη. Σιγά σιγά όμως η ανώτερη τακτική των Ελλήνων άρχισε να επικρατεί. Στο αριστερό της ελληνικής παράταξης, τα αθηναϊκά πλοία με το Θεμιστοκλή επιτίθονταν και καταδίωκαν τα απέναντι φοινικικά πλοία. Σκοπός του Θεμιστοκλή ήταν να εξουδετερώσει αυτά τα πλοία και να επιτεθεί από τα πλάγια και από τα νότα στα υπόλοιπα εχθρικά πλοία. Το δεξιό άκρο του μετώπου όμως είχε να αντιμετωπίσει τους έμπειρους Ίωνες, που είχαν πίσω από τις γραμμές τους ευρυχωρότερα ύδατα και μπορούσαν έτσι γρήγορα να συμπληρώνουν τα κενά που δημιουργούσαν οι απώλειες. Οι Αθηναίοι κατόρθωσαν να τρέψουν σε φυγή την πρώτη γραμμή των φοινικικών πλοίων. Όταν νικήθηκαν οι Φοίνικες, δημιουργήθηκε σύγχυση και ταραχή που αμέσως γενικεύτηκε. Ο Ηρόδοτος αναφέρει ότι η νίκη των Ελλήνων σε βάρος των Περσών επιτεύχθηκε γιατί οι Έλληνες πολέμησαν με σχέδιο και τάξη. Οι απώλειες των Περσών ανέρχονταν σε περίπου 200 πλοία. Μεγάλος όμως ήταν ο αριθμός του έμψυχου δυναμικού που χάθηκε. Γιατί, καθώς με τον εμβολισμό των πλοίων πολλοί Πέρσες έπεφταν στη θάλασσα, δεν γνώριζαν κολύμπη και έτσι χάνονταν. Από την άλλη πλευρά τώρα, οι απώλειες των Ελλήνων ήταν περίπου 40 πλοία. Εάν λάβουμε υπόψη μας το συνολικό αριθμό των 378 πλοίων που μας παραδίδει ο Ηρόδοτος ή των 310 που μας παραδίδει ο Αισχύλος. Τελικά ο Περσικός στόλος συνετρίβει. Τα απομεινάρια του Περσικού στόλου καταδιώχθηκαν από Αθηναίους και Αιγινίτες μέχρι το Φάληρο, όπου είχαν την προστασία του Περσικού πεζικού. Η περσική φρουρά που είχε απομείνει στην Ψιτάλια εξοντώθηκε από τον Αριστίδη, που με λίγους Αθηναίους οπλίτες ανακατέλαβε την Ισίδα. Η νίκη στη Σαλαμίνα ήταν αποφασιστική. Ακόμη και σήμερα θεωρείται ως μία από τις σπουδαιότερες και τις ενδοξότερες ναυτικές συγκρούσεις της ιστορίας.